Η κυρία Γκέι Μακντούγκαλ, η οποία ήταν εδώ πέρα πρόξενος των Ηνωμένων Εθνών, μας έκανε μια έκθεση η οποία στην πραγματικότητα είναι ένας μύθος. Και όμως μας περιποιήθηκε δεόντως, διότι δεν υπήρχε Υπουργείο Εξωτερικών όπως έκανε στην Τουρκία και να την περιορίσει στα καθήκοντά της. Όταν στην Τουρκία πήγε να δει τους Αλεβίτες ή να πάει στην Τραπεζούντα να δει τους κρυπτοχριστιανούς ή τους Έλληνες που ταλαιπωρηθήκαν, έβγαλε διάταγμα η τουρκική κυβέρνηση που τις απειγόρευε τις διακινήσεις της χωρίς άδεια μέσα στο κράτος. Εδώ είναι μπάτε σκύλοι αλέστε. Και όποιος θέλει πήγε, όποιος δεν θέλει δεν πήγε. Έκανε μια έκθεση στην οποία ούτε λίγο ούτε πολύ μας λέει για τη μακεδονική μειονότητα. Εγώ που έχω υπηρετήσει. Και όχι μόνο, για την τουρκική, για όλες τις μειονότητες. Εγώ γεννήθηκα στην Κρήτη, αλλά έχω ζήσει στη Μακεδονία. Διότι ο πατέρας μου κατάγεται από την Καστοριά. Σε αυτά τα μέρη στα οποία λένε ότι υπάρχει και υπηρέτησα τόσα χρόνια, δεν είδα πουθενά καμιά μακεδονική μειονότητα πλην των γνωστών κυρίων Σιδηρόπουλου, Παπατσακνιά κτλ. Να μην επεκταθώ παραπάνω, οι οποίοι θέλοντας να έχουν κάποια εισρωή χρημάτων στην τσέπη τους, επεδόθησαν σε αυτό το θέμα και είδαμε και τι έγινε και με το Ήλιντεν και με τον προφήτη Ηλία, το οποίο βρίσκεται στο Καϊμάξαλαν. Θέλω να πω δηλαδή ότι όλα αυτά δείχνουν μια αδιαφορία πλήρη για τα εθνικά μας θέματα. Έρχομαι τώρα στο θέμα του κυρίου Κυπριανού. Εγώ ειλικρινά λέω, αφού το επέτρεψε η πολιτική τους ηγεσία και αφού το επέτρεψε και ο αρχηγός τους, εγώ έκανα αρχηγό στην Κύπρο. Αναδιοργάνωσα πλήρως αυτή την εθνική φρουρά. Ήμασταν κλάσεις ανώτεροι από πολλά στρατεύματα και δεν τη συγκρίνω με τον ελληνικό στρατό. Οι ίδιοι Αμερικάνοι ήρθαν και με επισκέφθησαν πολλάκις για να πάρουν το σύστημα συναγερμού και ετοιμότητας της εθνικής φρουράς. Το οποίο το πήραν τελικά, τους το έδωσε ο κ. Κληρίδης. Δεν ξέρω. Οι Τούρκοι απέναντι το 11ο Σώμα Στρατού έχουν συνδικαλισμό. Αυτό δεν το γνωρίζω εγώ. Δεν το γνωρίζουμε. Αλλά Τούρκοι, τι κακό είναι αυτό που κάνανε οι Έλληνες. Οι Τούρκοι πού βασίζουν την ισχύ του στρατού τους, σας ρωτάω, ξέρετε πού? Μόνο στην πειθαρχία, πουθενά άλλο. Κανένα άλλο όπλο δεν έχει. Εδώ έρχομαι τώρα. Πιστεύετε ότι είναι δυνατόν να διασαλευθεί η πειθαρχία στο στράτευμα? Όταν, όπως ξέρετε, έχω μεγάλη επαφή με τους συνδικαλιστές της αστυνομίας. Ναι, και έχω γράψει εδώ και πολλά. δεν μιλάμε για συνδικαλιστικού τύπου. Είπε ο άνθρωπος, ο κ. Κυπριανού Υπολογαγός, ότι εμείς δεν είμαστε συνδικαλιστές. Εμείς κάναμε ένα φορέα μαζί με την πολιτική και στρατιωτική ηγεσία να λύσουμε προβλήματα, να ενημερώσουμε. Έχουν κοινωνικά προβλήματα, έχουν οικονομικά προβλήματα. Είναι άνθρωποι, έχουν παιδιά, οικογένειες. Πολύ σωστά. Άρα η ηγεσία τους δεν είναι ικανή να λύσει τα προβλήματα. Τότε ορθώς γίνανε αυτοί. Έτσι δεν είναι? Αλλά εγώ θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Λέτε ότι δεν είναι συνδικαλιστικό όργανο. Εδώ λύνει η ηγεσία τα προβλήματα. Μπήκα στα site όλων. Εγώ βλέπω ότι το πρώτο που ζητάει ο Σύνδεσμος Αξιωματικών Στρατού της Δημοκρατίας είναι το ωράριο. Πρώτο αίτημα. Δεν είναι συνδικαλιστικό αυτό? Το δεύτερο που ζητάει είναι να μετέχει στις κρίσεις. Πώς δηλαδή θα μετέχει στις κρίσεις ένας υπολοχαγός Κυπριανού με ποια πείρα για να κρίνει τον ταξίαρχο? Μάλιστα. Σας ερωτώ εσάς που ήσασταν και εσείς στο στρατό. Ναι. Αυτό δεν είναι διασάλευση τάξεως? Σας ρωτάω το άλλο. Δεν είναι διαρχία? Όταν βλέπουμε στην αστυνομία τι συμβαίνει σήμερα. Βγαίνει ο επίσημος εκπρόσωπος της αστυνομίας και βγαίνει και ο συνδικαλιστής ο οποίος λέει εμείς τους τάπαμε. Αλλά αυτοί δεν τα κάνουν. Το θέμα είναι ποιος τάπε ή αν έχουν μια ελαχίστη πειθαρχία, αίσθηση καθήκοντος ή όπως είπε στο λόγο του Ομπάμα αίσθηση του υπηρετήν. Ξέρετε τι θα πει αίσθηση του υπηρετήν? Αυτό πρέπει να το έχουν όλοι. Όλοι πρέπει να το έχουν. Όλοι. Και οι δημόσιοι υπάλληλοι και οι ιδιωτικοί υπάλληλοι. Και η ηγεσία πρωτίστως. Γιατί δεν δίνω άδικο στους ανθρώπους αυτούς, όπως θα δείτε παρακάτω. Αλλά αυτά τα αιτήματα δεν είναι συνδικαλιστικά? Αν υποκρύπτονται πίσω από το σύνδεσμο τα συνδικαλιστικά αιτήματα ή ζητήματα και δεν έχουμε το θάρρος να τα θέσουμε, τότε είναι ακόμα χειρότερο. Και επειδή λέω πολλά, να μιλήσουν και οι άλλοι, θα σας πω τούτο. Ένας παλιός αστυνομικός με βρήκε μια φορά μετά από μια ομιλία που έκανα και μου είπε το εξής: στρατηγέ μου, αν ήξερα ότι ο συνδικαλισμός στην αστυνομία θα έφτανε σε αυτό το σημείο, εγώ που ήμουν πρωτεργάτης θα αυτοκτονούσα. Μάλιστα. Δηλαδή, ο κάθε αστυνομικός που βγαίνει σήμερα και δεν εκτελεί τις διαταγές της ιεραρχίας. Δεν είναι διασάλευση. Εδώ υπάρχει ένα ερώτημα.
Δηλαδή, διετάχθη κάποιο αστυνομικό να κάνει αυτό. Μα δεν μπορεί να διαταχθεί. Δεν μπορεί να διαταχθεί εκεί που φτάσαμε. Διότι όταν είναι στην τηλεόραση και δεν ξέρουμε πόσα όργανα συνδικαλιστικά, εγώ τα έχω χαμένα. Πόσα όργανα συνδικαλιστικά υπάρχουν. Μόνο για τον Κορυδαλό που ασχολήθηκα, δεν ξέρω πόσα συνδικαλιστικά όργανα και στελέχη βγήκανε εκεί πέρα. Το να επιτίθεσαι κατά τη ιεραρχία σου δεν είναι διασάλευση τάξεως αυτής. Μάλιστα. Άρα λέμε, στρατηγέ μου, ότι δεν πρέπει. Όχι, δεν πρέπει. Κάτι πρέπει να γίνει. Μισό λεπτό. Λέμε ότι μπορεί να διατηρηθεί. Θα πάμε σιγά σιγά με τη μευτική μέθοδο. Μπορεί να διατηρηθεί σε ένα επίπεδο τέτοιο που λέμε τώρα, ή θα έχουμε εκφυλισμό προς το χειρότερο? Εννοείται μην κομματικοποιηθεί. Ναι, δηλαδή. Μην μπουν τα κόμματα, εννοείται μέσα. Ναι, δηλαδή. Μάλιστα. Πολύ απλά στην Ελλάδα αυτό στήθεται ο σκοπός και μετά το σκοπό βλέπουμε ότι παρεκκλίνουμε τελείως στην αντίθετη κατεύθυνση. Αυτή είναι λοιπόν και η τελική μου επιφύλαξη. Των 40 ετών που είσαι στο στράτευμα, σας πέρασε ποτέ σαν υπολοχαγός, λοχαγός να πείτε ρε παιδί μου, να μην έχουμε εμείς ένα όργανο να μιλήσει, να πει τα προβλήματά μας? Ναι, μου πέρασε, αλλά εμείς όπως ξέρετε τότε έχουμε μια άλλη αίσθηση της πειθαρχίας τότε που πήγαμε στη σχολή Ευρωπαϊκή. Πήγαμε σε χρόνους πολύ ωραία απάντηση. Ωραία απάντηση, γιατί την παίρνω αυτή την απάντηση να τη δώσω στο ειλικρινά σας το λέω. Σας πέρασε από το μυαλό. Βεβαίως μου πέρασε. Μου είπε ο κύριος Μπίκος, ο στρατηγός, το γνωρίζετε. Ναι. Πολέμησε και στην Κύπρο κτλ. Μεγάλωσε. Δεν ξέρω, μεγάλησε. Λοιπόν, και λέει, Αντώνη, και εμένα σαν υπολοχαγός, δηλαδή την περίοδο του 55-60, μου πέρναγε από το μυαλό, ή 65, μου πέρναγε από το μυαλό και έλεγα σαν υπολοχαγός, ρε παιδί μου, τόσα προβλήματα έχουμε εμείς οι στρατιωτικοί. Κοιτάξτε... Και αυτό στην ίδια απάντηση μου το στρατηγέ. Ναι, δεν σωστά. μπορούσαμε όμως τότε, διότι η πειθαρχία ήταν για μας το Α και το Ω. Πειθαρχία και εδώ η απασχόληση στα στρατόπεδα, παραδείγματος χάρη, εάν τα πω σήμερα θα φαίνονται μυθικά. Δηλαδή δεν υπήρχε ποτέ Σαββάτο, δεν υπήρχε 2 φορές την εβδομάδα νυχτερινή. Με στολίδια να τρέξω. Δεν υπάρχει σύγκριση. Θα σας πω όμως τούτο, επειδή είναι και 25η Μαρτίου. Και επειδή είναι 25 Μαρτίου, μήπως πρέπει να γίνει η επανάσταση που έγινε το 1821 εναντίον κάποιου ζυγού τουρκικού τότε? Θα σας πω. Γιατί κάποιο ζυγός είναι και από πάνω μας τώρα. Οικονομικός ζυγός πλέον. Μετά από τις μεγάλες στρατηγικές φυσιογνωμίες και κυρίως του Καραϊσκάκη και του Κολοκοτρώνη, δηλαδή μιλάμε για τον Καραϊσκάκη, έναν μυθικό, θα έλεγα, άρχοντα της διοίκησης σε ό,τι αφορά τα επιχειρησιακά σχέδια και τις δυνατότητες του στρατού του. Θα σας έλεγα τον Νικηταρά, ο οποίος, ενώ ήταν ο καλύτερος πολεμιστής της Επανάστασης, εδώ πέρα κάτι για τον Νικηταρά γι' αυτό. Κατήντησε, όπως ξέρετε, Ζητιάνος, στην οδό Πανεπιστημίου. Βάλτε μια ανωτελεία. Μια επιστολή του στρατηγού του κυρίου Μπίκου, που με ακούει. Τώρα, στρατηγέ μου, να είστε καλά. Κύριε Διευθυντά, η εξουσία είναι η ίδια σε όλες τις εποχές, τις παλιές και τις νέες. Δεν τιμά τους στρατιωτικούς που με το αίμα τους, με τις πράξεις τους, μιλάει ο άνθρωπος ο οποίος πολέμησε και τραυματίστηκε εναντίον των Τούρκων. Που ακόμα η σημερινή ηγεσία δεν έχει παραδεχτεί να τους δώσει ένα παράσημο. Ένα παράσημο ζητάει, σαν ηθική αμοιβή για τον πόλεμο, γιατί έγινε πόλεμο, στρατηγέ. Λοιπόν, πόλεμος έγινε, αλλά δεν ξέρω αν εκεί θα διαφωνήσω λιγάκι. Πόλεμος έγινε και αυτό πρέπει να το δεχτούμε, και όπως ξέρετε έχω αγωνιστεί για αυτούς τους στρατιώτες πολύ. Αλλά δεν ξέρω εάν οι ήττες είναι ικανές να δίνουν παράσημα. Διότι εδώ υπέστη με μια πανολεθρία. Εδώ όμως θα πούμε, στρατηγέ μου, ότι όταν πολεμάς και δεν κερδίσει το σύνολο, εσύ πολέμησες, έκανες το καθήκον σου. Ναι, βεβαίως, το είπα αυτό. Με τις πράξεις που λοιπόν έδωσαν στον Έλληνα το αγαθό της ελεύθερης πατρίδος. Στρατιωτικοί που δόξασαν την πατρίδα τους στα πεδία των μαχών, στα θέατρα επιχειρήσεων Ελλάδας, Ευρώπης, Μέσης Ανατολής, Μικράς Ασίας, Μακρινής Κορέας και Κύπρου, πέθαναν σεμνά, θαύτηκαν με δικές τους δαπάνες, λησμονήθηκαν και αγνοήθηκαν από τους κυβερνήτες της χώρας τους και από τις ένοπλες δυνάμεις. Δεν υπάρχει στρατιωτικό νεκροταφείο για να ταφούν. Μα αφού και εσείς τα λέτε αυτά, δεν είναι κάτι. Γιατί γράφω το παραπάνω, για να διαβάσετε λίγο το παρακάτω, αυτό που μας είπατε τώρα. Ο Νικήτας Σταματελόπουλος, ο αποκληθής Νικηταράς, ο τουρκοφάγος, ήρωας από τους λίγους επαναστάσεις του 1821, πέθανε στην Ψάθα. Παιδιά, να έχω το. Όχι, πέθανε στην Ψάθα. Διαβάζω, δεν θα μου έχετε το. Θέλω να σας παρακαλώ να καταλαβαίνετε. Θέλω να έχω αμισότητα με το κοινό.